Θέλω να πάμε λίγο στον μη κερδοσκοπικό οργανισμό Άνιμα, καθώς έχουν δοθεί κάποιες οδηγίες όταν κάποιος από εμάς, ένας απλός πολίτης, κάθε ηλικία σε εντοπίσει αυτό το μήνα, αυτό το διάστημα, αυτή την εποχή, ένα τραυματισμένο πουλί ή ζώο. Τι πρέπει να πράξει, πού πρέπει να απευθυνθεί, ποιες οι πιθανότητες να αντικρίσουμε και να βρούμε ένα τραυματισμένο ζωάκι. Πάμε στην κυρία Μαρία Γανωτή, είναι διευθύντρια του μη κερδοσκοπικού οργανισμού Άνιμα, να μας βοηθήσει, να μας κατευθύνει. Την καλησπέρα μας. Καλησπέρα. Εντάξει, δεν ξέρω αν θέλετε να κάνετε ένα σχόλιο για το βίντεο το οποίο προηγήθηκε, αν και δεν έχουμε μιλήσει και δεν βρίσκεται στην ατζέντα της συζήτησής μας, ένα βίντεο το οποίο προκαλεί προβληματισμό και μέσα από την πρωτοβουλία σας το κεντρικό μήνυμα ποιο είναι, πάμε να βοηθήσουμε ένα ανήμονο, ανυπεράσπιστο, ανήμπορ και τραυματισμένο ζώο. Κοιτάξτε, η Άνιμα είναι ένα περιβαλλοντικό σωματείο, έτσι, για να νομίζει κανένας ότι είμαστε κανένα σούπερ οργανισμός, που δουλεύει με προσωπικό και θελοντές και το σύνθημά μας είναι η ζωή και η ελευθερία. Ναι, μεν ασχολούμαστε με άγρια ζώα, αλλά όλοι έχουμε κατοικίδια και πολλές φορές φροντίζουμε και κατοικίδια που βρίσκονται τραυματισμένα. Και νομίζω ότι η ευαισθησία είναι η ίδια απέναντι στην ανθρώπινη ζωή και στη ζωή όλων των υπόλοιπων φλασμάτων, είτε είναι άγρια είτε είναι μη άγρια η κόστα κτλ. Έχουμε δει και εμείς τέτοια πράγματα. Έχουμε δει και εμείς ζώα και άγρια και μη άγρια να γίνονται αντικείμενο χαβαλέ, χλεβασμού και κακοποίησης. Πάντως δεν είμαστε απεσιόδοξοι. Νομίζουμε ότι οι άνθρωποι είναι κατά βάση καλοί και πολύ εύκολα μπορούν να μεταστραφούν από κακού σε καλού σε αυτά τα θέματα. Λίγο έτσι να αντιμετωπίσουν την πραγματικότητα όπως είναι και να μπορούν να έχουν και μια σωστή καθοδήγηση. Αυτό που λέμε εμείς αυτόν τον καιρό είναι ότι είναι η πιο hot εποχή για να βρει κανείς ένα άγριο ζώο τραυματισμένο ή ανήμπορο, γιατί συμπίπτουν η άνοιξη με τους νεασούς και τα νεογνά, μια έκρηξη της φύσης τέτοια, η μετανάστευση των πουλιών που έρχονται από την Αφρική και περνάνε ή σταθμεύουν στη χώρα μας είτε την διασχίζουν για να πάνε πιο βόρεια και είναι πάρα πολύ κουρασμένα και εξαντλημένα από το ταξίδι. Και βέβαια μια σειρά άλλα γεγονότα, ας πούμε το Πάσχα που βγαίνουν οι άνθρωποι έξω, τώρα τελείωσε βέβαια, είναι τελευταία μέρες, αλλά υπήρχε μια μαζική έξοδος που σημαίνει ότι και πολύ περισσότερα ατυχήματα γίνονται, αλλά και πιο πολλές πιθανότητες έχει να βρεθεί ένα τραυματισμένο ζώο στην επαρχία, γιατί υπάρχουν πιο πολλοί άνθρωποι εκεί. Λοιπόν, εμείς αυτό που λέμε είναι ότι τα άγρια ζώα πρέπει να πηγαίνουν στα κέντρα περίθαλψης, στο κοντινότερο κέντρο περίθαλψης σε κάθε περιοχή. Η Άνιμα είναι κάθε μέρα ανοιχτά και κάθε μέρα δίνει πληροφορίες από τα τηλέφωνα ή και από τη σελίδα της. Οπότε μπορεί να κατευθύνει τον πολίτη που θα βρει ένα ζώο στο κοντινότερό του σταθμό πρωτοβοηθειών ή κέντρο περίθαλψης. Από εκεί και πέρα, αυτό που βοηθάει πάρα πολύ και μας έχει λύσει τα χέρια τα τελευταία χρόνια είναι η φωτογραφία με ένα smartphone, η οποία μας βοηθάει να καταλάβουμε χωρίς να ταλαιπωρούμε τον άνθρωπο με περιγραφές που καμιά φορά αποκλίνουν και τρομερά της πραγματικότητας. Καταλαβαίνουμε τι έχει βρει, αν χρειάζεται βοήθεια αυτό που έχει βρει. Γιατί πολλές φορές σε αυτόν τον καιρό οι άνθρωποι βρίσκουν, ας πούμε, ένα κουκουβαγάκι το οποίο έχει απλώς κάνει μια βόλτα λίγο πρόωρη και η μαμά του είναι στο δέντρο. Μπορούμε να δώσουμε οδηγίες πώς μπορεί να επανενωθεί η οικογένεια χωρίς να χρειαστεί το ζώο να μεταφερθεί πουθενά. Επίσης, δίνουμε οδηγίες ανάλογα με το είδος του ζώου, την κατάσταση που θα δούμε ότι έχει, αν θα πρέπει να σταλεί αμέσως, αν θα πρέπει να κρατηθεί λίγο για να συνέλθει, ας πούμε, να ανεβεί η θερμοκρασία του, αν είναι μωρό, να ταϊστεί με τη σωστή τροφή, γιατί οι άνθρωποι με την καλή τους τη διάθεση δίνουν πολύ συχνά πολύ λάθος φαγητά και αυτό μερικές φορές είναι μοιραίο. Και σε κάθε περίπτωση, βέβαια, αυτό που λέμε, αν είμαστε για αυτούς που είναι στην Αθήνα, πράγμα το οποίο δεν σας αφορά πολύ, αλλά εσάς που είστε στην Κρήτη, να μας φέρουν το ζώο στο σταθμό. Τώρα για την Κρήτη, πάλι να πούμε ότι στην Κρήτη ένα άγριο ζώο θα πρέπει να μεταφερθεί σε δασαρχείο ή να ειδοποιηθεί το δασαρχείο ή να ειδοποιηθεί η θηροφυλακή ή να μεταφερθεί, αν πρόκειται για περιοχή κοντά στο Ηράκλειο, στο Μουσείο Φυσικής Ιστορίας, το οποίο είναι συνεργαζόμενο με εμάς, έχει ένα σταθμό πρώτων βοηθειών στο Ηράκλειο και από εκεί τα ζώα έρχονται, μπαίνουν στο καράβι και έρχονται στην Αθήνα. Αυτή η περίοδος κινητοποίησης πότε λήγει?
Κοιτάξτε, τώρα ουσιαστικά και όλο τον Ιούνιο θα είμαστε σε μια τέτοια κατάσταση. Πρέπει όμως να πω ότι ειδικά, μιας και μιλάμε για την Κρήτη, ειδικά από την Κρήτη έχουμε όλο το καλοκαίρι πάρα πολλά ζώα που έρχονται εδώ και από ένα σημείο μετά από τον Ιούνιο και Ιούλιο και Αύγουστο έρχονται πάρα πολλοί γήπες του είδους όρνιο που στο νομό Ηρακλείου στην Κρήτη τα λένε σκάρες, στα Χανιά τα λένε καναβούς. Που βρίσκονται εξαντλημένα τέτοια πουλιά από ή δηλητηριασμένα ή ταλαιπωρημένα. Οπότε για όλα αυτά τα ζώα, εσείς στην Κρήτη να ξέρετε ότι υπάρχουν οι διευθύνσεις δασών και τα δασαρχεία, η θηροφυλακή που είναι όργανο της κυνηγητικής ομοσπονδίας και οι θηροφύλακες επίσης μπορούν να μεταβούν κάπου να περισυλλέξουν ένα τραυματισμένο ζώο και να το μεταφέρουν, το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας της Κρήτης. Εμείς πάντα θα δώσουμε οδηγίες, γιατί ένα ζώο μπορεί να μέχρι να βρεθεί στα χέρια του θηροφύλακα στο δασαρχείο να περάσουν μία ή δύο μέρες. Πάντα θα δώσουμε οδηγίες και επίσης αν είναι ένα ζώο το οποίο πρέπει να ξαναγυρίσει στην Κρήτη, θα ξαναγυρίσει στην Κρήτη. Ίσως έχετε δει, κάνουμε κάθε τόσο απελευθερώσεις στην Κρήτη. Τώρα πάλι στις 5 Μαΐου θα γίνει μια απελευθέρωση, θα στείλουμε κάποια πουλιά κάτω. Μέσα στον Απρίλη πάλι είχαμε κατέβει στην Κρήτη με γήπες. Δεν είναι τόσο τρομερό το ταξίδι, γιατί γίνεται βράδυ και το βράδυ έτσι κι αλλιώς τα ζώα κοιμούνται, πέφτει ο μεταβολισμός τους, είναι ήσυχα σκοτεινά εκεί στις αποθήκες των πλοίων, τα βάζουν σε ένα ειδικό μέρος τα περισσότερα πλοία και μεταφέρονται και έρχονται συνήθως ασφαλή. Ναι, μάλιστα, οπότε πώς μπορούμε. Δηλαδή είναι δικοί μας άνθρωποι στον Πειραιά και ναι, τα παίρνουν και μας τα φέρνουν στο σταθμό. Πώς μπορούμε λοιπόν, για να κλείσουμε με αυτό, να επικοινωνήσουμε μαζί σας σε περίπτωση που εντοπίσουμε κάποιο τραυματισμένο πτηνό αυτό το διάστημα, με ένα απλό smartphone νομίζω, smartphone και με μια φωτογραφία, ναι, με ένα τηλέφωνο. Στο τηλέφωνο, στο κινητό μας τηλέφωνο που είναι, μπορεί να το δίνει και ο σταθμός, είναι το 6972. 664675. Σωστά. Μπορεί κάποιος με SMS, με WhatsApp ή με Viber να στείλει μια φωτογραφία. Επίσης στην ιστοσελίδα μας, στη σελίδα μας στο Facebook, στο inbox, πάρα πολλά μηνύματα απαντάμε συνεχώς, πάλι με φωτογραφίες και δίνουμε οδηγίες ακριβώς τι να κάνει κάποιος. Είναι πολύ σημαντικό πριν λάβει κανείς την πρωτοβουλία να δώσει φαγητό ή να κάνει κάτι άλλο, ακόμα και πριν το πάει σε κτηνίατρο, να επικοινωνήσει με την Άνιμα. Μάλιστα, μάλιστα. Τι να πούμε. Είμαι ένα άλλο κέντρο περίθαλψης, αν είναι σε άλλο μέρος της χώρας. Να σας ευχαριστήσω πολύ, κυρία Κανωτή, να είστε καλά. Με το καλό να τα ξαναπούμε πάλι.